Καλημέρα σας. Τον τελευταίο καιρό γίνεται μεγάλη συζήτηση στα μέσα ενημέρωσης και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για τα νέα έγχρωμα τιμολόγια που θέσπισε τον Νοέμβριο του 2023 η κυβέρνηση με ισχύ από 1η Ιανουαρίου 2024. Στο πρώτο αυτό μέρος της παρουσίασής μου θα εξηγήσω τις βασικές διαφορές μεταξύ των έγχρωμων τιμολογίων. Στο δεύτερο μέρος θα επικεντρωθώ στο πράσινο τιμολόγιο που προκρίνει και η κυβέρνηση. Αρχικά θα παρουσιάσω ορισμένες έννοιες που θα βοηθήσουν στην καλύτερη κατανόηση της βασικής διαφοράς μεταξύ των τιμολογίων. Κάθε προμηθευτής ή αλλιώς πάροχος ηλεκτρικής ενέργειας αγοράζει ηλεκτρική ενέργεια από τη χονδρική αγορά και τη μεταπωλεί στους καταναλωτές στη λιανική αγορά. Ένας καλός και δημόσια διαθέσιμος δείκτης της χονδρικής τιμής του ηλεκτρισμού είναι η τιμή εκαθάρισης της αγοράς επόμενης μέρας σε συντομογραφία ΤΕΑ. Η αγορά επόμενης ημέρας είναι μια δημοπρασία που διενεργεί καθημερινά το Ελληνικό Χρηματιστήριο Ενέργειας και στην οποία οι παραγωγοί υποβάλλουν εντολές πώλησης και οι προμηθευτές υποβάλλουν εντολές αγοράς ενέργειας για κάθε ώρα της επόμενης ημέρας. Το χρηματιστήριο επεξεργάζεται τις εντολές και υπολογίζει την τιμή εκαθάρισης αγοράς και τον όγκο συναλλαγών για κάθε ώρα της επόμενης ημέρας. Ως εκ τούτου, η ΤΕΑ είναι κειμενόμενη, δηλαδή αλλάζει διερκώς ανά ημέρα και ανά ώρα. Η ΤΕΑ δημοσιεύεται καθημερινά στον ιστοχώρο του Ελληνικού Χρηματιστηρίου Ενέργειας και στην αρχή κάθε μήνα το χρηματιστήριο δημοσιεύει τη μέση τιμή της ΤΕΑ του προηγούμενου μήνα. Το κέρδος του προμηθευτή ισούται με τα έσοδα από τις πωλήσεις που εξαρτώνται από το τιμολόγιο που προσφέρει στους καταναλωτές, μείον το κόστος των πωλήσεων, το συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος του οποίου είναι το κόστος αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας από τη χονδρική. Παραδοσιακά, οι προμηθευτές προσέφεραν σταθερά τιμολόγια, δηλαδή τιμολόγια των οποίων η τιμή προμήθειας είναι γνωστή εκ των προτέρων και παραμένει αμετάβλητη καθ' όλη τη διάρκεια της σύμβασης. Ένας προμηθευτής σχεδιάζει το σταθερό τιμολόγιο βάσει προβλέψεων που κάνει για την εξέλιξη της τιμής χονδρικής, έτσι ώστε τα αναμενόμενα έσοδά του να καλύπτουν το συνολικό του κόστος και να του εξασφαλίσουν ένα λογικό κέρδος. Ένας προμηθευτής που προσφέρει σταθερό τιμολόγιο κινδυνεύει να έχει ζημία αντί για κέρδος όταν η κειμενόμενη τιμή χονδρικής καταλήξει να είναι κατά μέσο όρο σημαντικά μεγαλύτερη από την πρόβλεψη βάσει της οποίας σχεδιάστηκε το τιμολόγιο. Ωστόσο, έχει και την ευκαιρία να αποκομίσει μεγάλα κέρδη σε περίπτωση μείωσης της χονδρικής τιμής. Όσο μεγαλύτερη είναι η χρονική διάρκεια της σύμβασης σταθερής τιμής, τόσο μεγαλύτερη είναι και η έκθεση του προμηθευτή στον κίνδυνο να έχει ζημίες. Για να καλυφθεί από τον κίνδυνο ζημίας, ο προμηθευτής ενσωματώνει τον επιχειρηματικό κίνδυνο στην τιμή του τιμολογίου με τη μορφή ενός ασφαλίστρου κινδύνου. Το ασφάλιστρο κινδύνου είναι τόσο μεγαλύτερο όσο μεγαλύτερη είναι και η διάρκεια της σύμβασης σταθερής τιμής. Ο προμηθευτής μπορεί ωστόσο να περιορίσει ή και να μηδενίσει τον κίνδυνο έκθεσής του στις μεταβολές της χονδρικής τιμής αν καλύψει μέρος ή και το σύνολο των συμβάσεων σταθερής τιμής με αγορά ενέργειας στην προθεσμιακή αγορά. Έτσι μπορεί να προσφέρει σταθερό τιμολόγιο σε καλύτερη τιμή στους πελάτες του. Ένα βασικό πλεονέκτημα της ελεύθερης αγοράς είναι το ότι δίνει την ελευθερία επιλογής στους καταναλωτές. Όμως η ελευθερία επιλογής από μια ποικιλία τιμολογίων που προσφέρει καθένας από τους δεκάδες προμηθευτές πολλές φορές δημιουργεί σύγχυση. Η κυβέρνηση, για να αμβλύνει τη σύγχυση που δημιουργείται από την πληθώρα των τιμολογίων, το Νοέμβριο του 2023 θέσπισε την κατηγοριοποίηση των τιμολογίων ηλεκτρισμού σε 4 κατηγορίες. Μάλιστα, για να γίνουν ευκολότερα κατανοητές οι κατηγορίες των τιμολογίων, έδωσε χρώμα σε κάθε μία από αυτές, όπως φαίνεται στον πίνακα. Το μπλε τιμολόγιο είναι το σταθερό τιμολόγιο. Σε αυτό το τιμολόγιο η τιμή είναι γνωστή εκ των προτέρων στον καταναλωτή και διατηρείται σταθερή καθ' όλη τη διάρκεια της σύμβασης που είναι συνήθως ετήσια.
Δηλαδή, στην αρχή του χρόνου, ο καταναλωτής ξέρει τι πληρώνει για ηλεκτρισμό και δεν θα έχει εκπλήξεις από ενδεχόμενες αυξήσεις της τιμής. Ωστόσο, αν θελήσει να διακόψει πρόωρα την ετήσια σύμβαση, θα πληρώσει ρήτρα πρόωρης αποχώρησης. Άρα ο κίνδυνος του πελάτη από ενδεχόμενη αύξηση της χονδρικής τιμής του ηλεκτρισμού σε αυτό το τιμολόγιο θεωρητικά δεν υπάρχει. Όλον τον κίνδυνο τον αναλαμβάνει ο προμηθευτής και γι' αυτό το τιμολόγιο έχει το μεγαλύτερο ασφάλιστρο κινδύνου, άρα και το μεγαλύτερο αναμενόμενο κόστος. Στο μπλε τιμολόγιο, ο καταναλωτής θεωρητικά δεν κινδυνεύει από αυξήσεις της τιμής του ηλεκτρισμού, αλλά και δεν είναι σε θέση να επωφεληθεί από ενδεχόμενη μείωση της χονδρικής τιμής. Βέβαια, στην πράξη κινδυνεύει από κάποια ρήτρα αναπροσαρμογής, όπως είδαμε πρόσφατα στην περίπτωση της ενεργειακής κρίσης. Το πράσινο τιμολόγιο το αφήνω για το τέλος. Είναι το νέο τιμολόγιο που εισάγεται με την πρόσφατη νομοθεσία. Το κίτρινο τιμολόγιο είναι το κειμονόμενο τιμολόγιο. Αυτό το τιμολόγιο έχει σταθερή τιμή για κάθε μήνα που μπορεί να είναι είτε εκ των προτέρων είτε εκ των υστέρων γνωστή. Οι περισσότεροι προμηθευτές στο κειμενόμενο τιμολόγιο αποκαλύπτουν την τιμή στον πελάτη μετά το τέλος του μήνα κατανάλωσης. Ο καταναλωτής μπορεί να αλλάξει προμηθευτή κάθε μήνα χωρίς ρήτρα πρόωρης αποχώρησης. Ο κίνδυνος έκθεσης του καταναλωτή στις αυξήσεις της χονδρικής τιμής είναι μέτριος προς υψηλός, οπότε σε αυτή την περίπτωση το ασφάλιστρο κινδύνου είναι σχετικά χαμηλό, άρα το αναμενόμενο κόστος για τον πελάτη είναι μέτριο προς χαμηλό. Το πορτοκαλί τιμολόγιο είναι το δυναμικό τιμολόγιο. Εδώ πλέον η τιμή μεταβάλλεται και μέσα στην ίδια τη μέρα, ανάλογα με τις χρονικές ζώνες που καθορίζονται στη σύμβαση, ακολουθώντας την ενδοημερήσια διακύμανση της χονδρικής τιμής. Και εδώ δεν έχουμε ρήτρα πρόωρης αποχώρησης. Ο κίνδυνος έκθεσης του πελάτη στις διακυμάνσεις της χονδρικής τιμής είναι υψηλός και συνεπώς το ασφάλιστρο κινδύνου που επιβαρύνει το λογαριασμό του είναι το ελάχιστο δυνατό. Έτσι, η αναμενόμενη μηνιαία χρέωσή του είναι χαμηλή. Το πορτοκαλί τιμολόγιο προϋποθέτει την ύπαρξη έξυπνου μετρητή που προς το παρόν διαθέτουν ελάχιστοι καταναλωτές. Κανένας πάροχος δεν προσφέρει προς το παρόν πορτοκαλί τιμολόγιο. Το νέο πράσινο τιμολόγιο είναι ουσιαστικά ένα κειμενόμενο τιμολόγιο με εκ των προτέρων γνωστή την τιμή και έχει ονομαστεί ειδικό τιμολόγιο. Στην αρχή κάθε μήνα ο πελάτης θα γνωρίζει την τιμή του ρεύματος, η οποία θα παραμείνει σταθερή για όλο το μήνα. Και αυτό το τιμολόγιο δεν έχει ρήτρα πρόωρης αποχώρησης. Αυτό που το διαφοροποιεί ως προς το κίτρινο τιμολόγιο είναι το ότι όλοι οι προμηθευτές υποχρεούνται να σχεδιάσουν το πράσινο τιμολόγιό τους με βάση ένα συγκεκριμένο μαθηματικό τύπο, κοινό για όλους τους προμηθευτές, οι παράμετροι του οποίου δημοσιεύονται εκ των προτέρων. Ο κίνδυνος του πελάτη είναι μέτριος και αντίστοιχα μέτριο θα είναι και το ασφάλιστρο κινδύνου που θα επιβαρύνει τον μηνιαίο λογαριασμό. Συνεπώς, το αναμενόμενο μηνιαίο κόστος του τιμολογίου μειώνεται όσο προχωρούμε από το μπλε προς το πορτοκαλί, ενώ ο κίνδυνος του πελάτη αυξάνεται από το μπλε προς το πορτοκαλί. Αυτά τα δύο μεταβάλλονται αντίστροφα. Η κυβέρνηση προκρίνει το πράσινο τιμολόγιο για τους παρακάτω εύλογους κατά την άποψή μου λόγους. Είναι ένας καλός συμβιβασμός κινδύνου και αναμενόμενου κόστους προμήθειας. Απαιτεί εναρμονισμένο υπολογισμό της τιμής από όλους τους προμηθευτές βάσει ενιαίου μαθηματικού τύπου. Η τιμή είναι γνωστή στον πελάτη στην αρχή κάθε μήνα και μάλιστα η ΡΑΕ, η Ρυθμιστική Αρχή Αποβλήτων Ενέργειας και Υδάτων, δημοσιεύει στον ιστοχώρο της στις αρχές κάθε μήνα τις τιμές του πράσινου τιμολογίου που προσφέρουν όλοι οι προμηθευτές. Έτσι, ενισχύεται ο ανταγωνισμός μεταξύ των παρόχων και διευκολύνεται η σύγκριση των τιμών και η επιλογή παρόχου από τους καταναλωτές.
Όλοι οι καταναλωτές εντάσσονται εξορισμού στο πράσινο τιμολόγιο, αλλά έχουν τη δυνατότητα να επιλέξουν κάποιο άλλο τιμολόγιο μέχρι το τέλος Ιανουαρίου του 2024. Ελπίζω να κατανοήσατε τις βασικές διαφορές μεταξύ των διαφόρων χρωμάτων των τιμολογίων και να διευκολυνθείτε στην επιλογή του κατάλληλου για σας τιμολογίου ανάλογα με την αποστροφή σας προς τον κίνδυνο. Αν θέλετε να προτιμήσετε το κατά μέσο όρο φθηνότερο κίτρινο τιμολόγιο, θα πρέπει να το ρισκάρετε. Το δεύτερο μέρος της παρουσίασης εστιάζει στο πράσινο ειδικό τιμολόγιο και εξηγεί τη λειτουργία του μαθηματικού τύπου που το καθορίζει. Η κατανόηση του μαθηματικού τύπου βοηθά στην προστασία του καταναλωτή από κάποιες παραπλανητικές διαφημίσεις ορισμένων προμηθευτών.